Σκηνή, πλήρη, λίπτη. Πλακέτα, πάμε. Η Κοσμοτέ έχει. Τι έχει? Έχει σήμα καμπάνα. Σε λόφους βουνάει η παιδιάδα, ναι. Έχει σήμα. Καμπάνα. Να βρεις φίλια στην κοπελιά, να βεβαιωθείς ότι δεν έχεις κέρατα μαύρα μαλλιά. Για SMS στις ερημιές. Παραγγείλεις και φάξεις μαζί του πουθενά. Έχει σήμα. Μαλακιά έξω τρία. Καμπάνα. Για να σου πει μάμα πως γίνονται τα γεμιστό. Έχει σήμα.